ξένος του κόσμου και της σαρκός, κατήλθε την παραμονήν από τα ύψη, συστήλας τας πτέρυγας όπως τα σκρίπτη, θείος άγγελος. Έφερε δώρα απ' τα άνω βασίλεια, δια να φιλεύσει τους κατοίκους της πρωτευούσης. Ήταν ο καλός άγγελος της πόλεως. Εκράτει εις την χείρα ένα άστρον και επί του στέρνου του έπαλε ζωή και δύναμης και από το στόμα του εξήρχε το πνοή θείας γαλήνης. Τα τρία ταύτα δώρα ήθελε να μεταδώσει εις όλους όσοι προθύμως τα δέχονται. Εισήλθεν εν πρώτης εις ένα αρχοντικόν μέγαρον. Είδεν εκεί το ψεύδος και την σεμνοτυφίαν, την ανίαν και το ανοφελές της ζωής, ζωγραφισμένα εις τα πρόσωπα του ανδρός και της γυναικός, και ήκουσε τα δύο τεκνία να ψελίζουν οι λέξεις εις άγνωστον γλώσσα. Ο άγγελος επήρε τα τρία ουράνια δώρα του και έφυγε τρέχον εκείθεν. Επήγε εις την καλύβην πτωχού ανθρώπου. Ο ανήρ έλειπε, όλην την εσπέραν εις την ταβέρναν. Η γυνία προσπάθη να αποκοιμήσει με ολίγων ξηρών άρτων τα 5 τέκνα, βλασφημούσα άμα την ώρα που είχεν υπανδρευτεί. Τα μεσάνυχτα επέστρεψε ο σύζυγός της. Αυτή τον ύβρισε, νευρική με φωνήν οξία. Αυτός την έδιρε με τη ράβδον την οζόδη και με το λίγον οι δύο επλάγιασαν, χωρίς να κάνουν την προσευχή του, και ήρχισαν να ροχαλίζουν με βαρύς τόνους. Έφυγεν εκείθεν ο άγγελος. Ανέβη εις κτίριον πλουσίως φωτισμένο. Ήσαν εκεί πολλά δωμάτια με τραπέζας και επάνω των έκυπτον άνθρωποι μετρούντες αδιακόπως χρήματα, παίζοντες με χαρτία. Οχροί και δυστυχείς, όλη η ψυχή των ήτο συγκεντρωμένη στην ασχολίαν ταύτην. Ο άγγελος εκάλυψε το πρόσωπο με τα πτέρυγάς του, για να μην βλέπει, και έφυγε δρομέως. Εις των δρόμων συνήντησε πολλούς ανθρώπους, άλλους εξερχομένους από τα καπηλεία, οι νοβαρείς, κι άλλους κατερχομένους από τα χαρτοπέδνια, μεθύοντας χειροτέραν μέθη. Τινάς είδε να σχημονούν και τινάς ήκουσε να βλασφημούν τον Άη Βασίλην ως πτέστην. Ο άγγελος εκάλυψε με τα σπτέρυγα στα ότα, δια να μην ακούει, και αντιπαρήλθε. Υπέφωσκεν ήδη η πρωία της πρωτοχρονιάς και ο άγγελος, για να παρηγορηθεί, εισήλθεν εις μίαν εκκλησία. Αμέσως πλησίον της θύρας είδε ανθρώπους να μετρούν νομίσματα, μόνο πως δεν είχον παιγνιόχαρτα εις τας χείρας, και εις το βάθος αντίκρισε ένα άνθρωπον χρυσοστόλιστον και μητροφορούντα, ως μύδων σατράπιν της εποχής του Δαρίου, ποιούντα διαφόρους ακισμούς και επιτιδευμένας κινήσεις. Δεξιά και αριστερά άλλοι μερικοί έψαλον με πεπλασμένας φωνάς. «Τον Δεσπότη και αρχιερέαν». Ο άγγελος δεν έβρε παρηγορία. Επήρε τα πτερόεντα δώρα του, το άστρον το προορισμένο να λάμπει στα συνειδήσεις, την άβραν την ικανή δια να δροσίζει τας ψυχάς και την ζωήν την πλασμένη δια να πάλι στας καρδίας, ετάνισε τας πτέρυγας και επανήλθε εις τας ουρανίας αψίδας.